Μια περήφανη Yes. όμορφη. Ναι, αλλά είναι... Λέει παύση. Α, όχι, αυτό είναι... Τι είναι αυτό? Τι δεν είναι, φαίνεται κοντά. Ο Ζους. Ζούσιος ο Μέγας. Ζους, έχεις και αφιέρωση στο διδακτορικό. Αχα. Τιμή σου και καμάρι σου γλυκό. Βέβαια. Η χαρά είναι με Το στίχους. δικαιούσε. Καλά. Νομίζω ότι... Ναι, έχω κάνει φοβερή δουλειά, θα σας τη δείξω αύριο. Τάτ. Κάνε μας μια αφιέρωση. Τι, τώρα δεν μπορώ στην κάμερα. Μα γι' αυτό. Τώρα δεν. Έλα, γιατί δεν μπορώ να φωνάζω. Έλα, μην χάθεις να ευθύνεις την κόρη σου. Κάτσε να σε πάρει και εγώ κάπου. Δικό μου παλτό υπάρχει κάπου. Μπαπ. Yes. Τώρα αλλάζει σκηνοθεσία πολύ δραματικά. Γίνεται πολύ πιο κουνιστή. Πρέπει να βάζεις το δεξί σου δαχτυλάκι λίγο πιο κάτω. Το δεξί σου δαχτυλάκι. Αυτό. Everybody. Μπορείς αν θες... Καταρχήν είναι Χριστούγεννα του 2008. Ναι. Τατιάνα είναι διδάκτορ 8 ημερών. 8 ημερών. 8 ημερών. Με μια εβδομάδα. Τετάρτη. Ναι, ακριβώς μια εβδομάδα. Ναι, γιορτάζουμε το... Άρα λοιπόν έχουμε το 8 ημερό του διδακτορικού. Ναι. Και... Χαιρόμαστε. Χαιρόμαστε. Μαράκι βιαζόμαστε. Σουζούνι. Οκ. Τι κάνεις? The end. Όταν θες the end, ξαναπατάς αυτό. Πλάκα σου κάνω. Να παρουσιαστεί όπως πρέπει.